Να ονειρευτούμε καλύτερο κοινό από εσάς για την τελευταία μας παράσταση. Θέλω να χειροκροτήσουμε όσοι το έχουν δει πάνω από μία φορά. Πάνω από 2, πάνω από 5. Μην λέτε ψέματα, όσοι το έχουν δει. Πάνω από 10. Εμείς το έχουμε παίξει 30 τόσες φορές. Λοιπόν, τα έγραψα λοιπόν, έγραψα τις σκέψεις μου. Σαν ένα καλό παιδί. Θέλετε, γουστάρετε. Γιατί είναι και μεγάλο το έργο, ελπίζω να μην σας κουράσαμε. Έτσι. Λοιπόν, τελευταία Κυριακή. Τελευταία παράσταση που δώσαμε εμείς από σκηνής και εσείς από τις θέσεις σας. Χωρίς να το θέλω, έχω πάντα το προνόμιο και το βάρος να μιλάω εγώ εκ μέρους όλων των συναδέλφων. Η μοίρα πέφτει στον παλαιότερο. Κάποτε ήταν καλύτερα που μιλάγαν άλλοι. Κάθε φορά που τελειώνει ένα έργο στο οποίο νιώσαμε τόσα πολλά, κάτι μένει μετέωρο μέσα μας και προσπαθούμε να το διαπραγματευτούμε, σκεφτόμενοι το αύριο και τα καινούργια όνειρα που θα κάνουμε. Αυτό φέτος με τις καμπάνες του Νίκου είναι πολύ δύσκολο, φοβάμαι, γιατί όλοι εδώ πάνω αγγίξαμε και εδώ και παντού, όσοι συμμετέχουν σε αυτήν την παράσταση, αγγίξαμε τολμώ να πω, την ευτυχία. Και είμαστε ευτυχισμένοι από την πρώτη στιγμή που δοκιμαστήκαμε, διαλεχτήκαμε, δουλέψαμε, δοθήκαμε και δώσαμε τον καλύτερο μας εαυτό για να υπηρετήσουμε και να παρουσιάσουμε σε εσάς μια δύσκολη, σύνθετη, απαιτητική, φιλόδοξη, ωστόσο μαγική δουλειά. Νίκος είναι αυτός. Το παράξει, το πρόσθεσα τώρα. Αγαπήσαμε αυτό το έργο για την κάθε του νότα, την κάθε του λέξη, την κάθε ανάσα και εμβαθύναμε με ευθύνη σε αυτό ενσαρκώνοντας τους ήρωές μας ο καθένας ξεχωριστά και όλοι για τους άλλους. Και για τους άλλους. Για άλλη μια φορά το μάθημα είναι το ίδιο. Για να κάνεις κάτι καλά, πρέπει πρώτα απ' όλα και όλους να αρέσει σε σένα και να ξέρεις πως σε εξυψώνει. Νίκο, απευθύνομαι σε σένα με μεγάλο σεβασμό και θαυμασμό και θα σου δώσω κάποιες ευχές. Απόρρια 40 χρόνων που σε ξέρω και σε τραγουδάω. Να είσαι δυνατός και υγιής, πιστός στο πνεύμα σου. Συνεπής στο χάρισμά σου, αφοσιωμένος στην έμπνευσή σου, παραδομένος στο ένστικτό σου αλλά και στο ταλέντο σου. Απαλλαγμένος από άχρηστες για ένα καλλιτέχνη έγνοιες και απαιτητικός, δεν μπορείς κι αλλιώς, στους συνεργάτες σου. Και να με διαλέγεις πάντα. Θα είμαι. Τελειώναμε. Σας ευχαριστώ που ήμασταν παρέα απόψε, το ήξερα, δίνοντας αυτή την παράσταση. Αν και κάποιοι από εσάς το έχω δει πολλές φορές, το είπαμε αυτό. Ευχαριστούμε όλοι εμείς, εσάς που μας παρακολουθείτε, καθώς γινόμαστε καλύτεροι, καθώς πραγματοποιούμε τα όνειρά μας μπροστά στα μάτια σας και που ταυτίζεστε με τις αληθινές ιστορίες που παίζουμε. Ζωντανεύουμε με το άνοιγμα της αυλαίας και στο σβήσιμο του τελευταίου φωτός, όπου το χειροκρότημα γίνεται ερμητικό κύμα και σκάει στα σώματά μας και στην ψυχή μας, χαμογελάμε πια σχεδόν με παιδική ντροπή. Γιατί είμαστε σαν τα παιδιά που τους λέμε μπράβο. Τότε μόνο ολοκληρώνεται, πιστεύω, η δουλειά μας. Πάμε λοιπόν στα καλύτερα, εύχομαι μάλλον, τα καλύτερα για όλους όσους είμαστε εδώ μέσα και όσους είναι εκεί έξω. Στη ζούγκλα αυτή του ζούγκλου. Αυτά ήθελα να πω και τα ευχαριστώ εκ μέρους όλων. Είναι για όλους μας τους ανεκτήμητους, πολύτιμους συνεργάτες που χωρίς ούτε έναν από αυτούς αυτή η παράσταση δεν θα ήταν τόσο ωραία. Σας ευχαριστούμε. Αφανής την βαρκή. Δεν μου επιτρέπετε να κάνω κάτι ακόμα. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ μπροστά σας σε όλους. Δήμητρα. Ευχαριστούμε. Έλα.
Εύη. Λατινά. Ο Χριστινάκη. Ο Γιώργος. Ο Κάρλος. Ο Λούις. Ο Ιβάν. Η Έλενα. Ο Βαγγελέμος. Ο Θανάσης. Ο γιος μου. Ο Μίνα άντρας μου. Ο ΑΗ άντρας μου. Γιάννης Οσιάδης, εδώ. Ο Τάνιας. Ο Νικόλας. Ο Νικόλας. Ο Αντώνης. Ο Γιώργος. Η Ευγενία. Η Μαρία από την Κύπρο. Το έσχαλε. Ο Αποστόλης που ξεχνάει τα λόγια πάντως. Μάριος από το Θεσσαλονίκη, εδώ. Η Σταυριάννα. Σας αγαπάμε όλοι και σας ευχαριστώ. Ο Νίκος πού είναι? Μπράβο και πολύ ακολουθείς. Ευχαριστούμε και πάλι.